Mad Radio is the one. 106,2. Η νούμερο 1. Έλα, επιλογή. Καλώς ήρθες, ξέρεις πολύ καλά που σε άλλο ένα Talk to Mad με τη Λίλη και τον Αλέξη. Και τον Αλέξη και την Λίλη. Και τον Αλέξη και τη Λίλη. Και τον Αρκούδο. Και ποιον Ορφέα. Σταμάτα. Καλησπέρα ρε παιδιά, πώς είναι σήμερα τα κέφια. Καλώς ήρθατε σε ακόμα μια περιπέτεια. Εδώ που λέμε την επικαιρότητα, άβολες στιγμές, έχουμε καλεσμένους και φυσικά Κατσιακούς. Βλέπουμε και τα δικά σας δράματα. Με το μαγευτικό Ηλία Μαμαλάκη. Πριν περάσουμε. Ματουλά, έτσι μισά, έχουμε κάτι να πούμε. Ναι, ο Κατσαλόνης. Πριν περάσουμε στο σημερινό επεισόδιο, να πούμε ότι έχουμε μαζί μας το πλατό. Τον Yves Saint Laurent με το Black Opium και το La Parfum. Αυτό εδώ το υπέροχο άρωμα. Κοιτάξτε τι ωραίο packaging. Έτσι μαύρο, elegant. Εμένα το μαύρο είναι το χρώμα μου, μπορώ να πω σε αυτό το σημείο. Και μυρίζει και πάρα πολύ ωραία. Αντιπροσωπεύει τη νύχτα κυρίως, τα κορίτσια της νύχτας που βγαίνουν έξω. Γενικά μου αρέσει το μαύρο. Και κάνουν του κεφαλιού τους. Δεν ακούνε κανόνες. Έτσι. Ποιος ακούει. Είναι μέσα στη τρέλα. Έλα. Έλα, έλα. Είναι ένας συνδυασμός από λευκά λουλούδια και βανίλια. Και βανίλια, ναι. Είναι, έχει ποικιλία, ρε παιδί μου. Μυρίζει πάρα πολύ ωραία. Άμα περάσετε από κάποιο κατάστημα που το διαθέτει, τουλάχιστον μυρίστε το για να καταλάβετε. Και χωρίς να λέω πολλά, θα περάσουμε στην πρώτη είδηση της ημέρας, η οποία είναι η εξής. Είναι 23 χρονών, αλλά μοιάζει με 8χρονο παιδί. 23 με σκοπό 8. Αχ, πότε πρόλαβε να πάρει πτυχίο. Πόσο γρήγορα περνάνε τα χρόνια. Είναι πολύ γλυκούλα. Η γυναίκα Benjamin Button. Είναι 23 ομοσκόπου 8 χρονών δηλαδή. Το αντίθετο από μένα που είμαι 30 ομοσκόπου 55. Όχι. Το βραχιολάκι στα πόδια μου γίνεται κόκκινο. Ο λόγος γίνεται για τη Σάουνα Ρέι Λεσίκ, η οποία πάει 60χρονος Μπαλτάζαρ Λεμός, που σκηνοθέτησε το θάνατό του και την κηδεία του. Πώς όμως όλα ξεκίνησαν, ο εργολάβος κηδιών σκέφτηκε το σχέδιό του όταν τέλεσε μια κηδεία όπου έδωσαν το παρόν μόνο δύο άνθρωποι, εκεί, παιδιά. Εκεί βλέπεις πραγματικούς σου φίλους. Οι άλλοι δύο μάγοι ήταν οι δύο άνθρωποι. Που φέραν τα δώρα. Ο Σπελγιόρ. Ποιοι είναι οι άλλοι δύο? Και ο Μπαλτάζαρ. Και ο Μπαλτάζαρ. Και ο Γκασπάρ. Και δεν έχει πλάκα που τον λένε λαιμό και δεν έχει λαιμό. Είναι όνομα και πράγμα. Όνομα και θαύμα. Έχει πουρέ για λαιμό. Είναι σαν το κνόρ. Αρχίζει και παφλάζει για δύο ώρες. Η αρχή έγινε με ένα post στο Facebook, μια φωτογραφία του έξω από το νοσοκομείο Albert Einstein στο Σάο Πάολο. Την επόμενη μέρα ανακοίνωσε στα social media ότι πέθανε. Η ανακοίνωση σόκαρε την οικογένεια και τους φίλους του, οι οποίοι δεν εμφανίστηκαν. Τέλος θα κάνει κανονική γυναίκα και θα πατήσει άνθρωπος. Θα την πάθει όπως ο Βοσκός και ο Λύκος. Κανείς όμως δεν γνώριζε ότι βρίσκεται στο νοσοκομείο. Εκείνος είχε το χρόνο να οργανώσει τη λειτουργία. Η κηδεία θα τελούνταν στις 18 Ιανουαρίου, ημερομηνία που είχε αναρτήσει στο λογαριασμό του. Σε ένα βίντεο από την κηδεία του φαίνονται οι κοντινοί του άνθρωποι. Κλειμένοι με δάκρυα στα μάτια. Μέχρι που ξαφνικά εμφανίστηκε μπροστά τους και τους εξήγησε ότι είχε σκηνοθετήσει το θάνατό του. Οι κοντινοί του άνθρωποι πάντως παραμένουν εξοργισμένοι, ειδικά όταν έμαθαν ότι η μητέρα του είναι αρκετά άρρωστη και θα μπορούσε να πάθει κάτι όταν μάθαινε αυτό. Α, γι' αυτό δεν πήγε στην κηδεία. Είχε τη δικιά της. Παιδιά, πόσο δηλαδή effort μπορεί να έβαλε αυτός ο άνθρωπος, πόσο ελεύθερο χρόνο είχε. Πλέον που πέθανε, άπειρο. Α, τι, όχι. Για να κάτσει να το οργανώσει όλο αυτό. Να σου πω κάτι, λογικό μετά να μην μπορείς να ασχοληθεί με κάτι άλλο. Ήταν πτώμα. Και ναι. Καλά να κάνεις μια ενάρτηση στο Facebook να οργανώσεις και την κηδεία σου. Μου έχουν φτιάξει την κηδεία μου παλιά σε ένα πάρτι που είχα γίνει χάλια μαύρα. Είχα ντυθεί υπερτροφικό μωρό και πήγαινα από κοπέλα σε κοπέλα και έλεγα έχεις γάλα και που μάζευα χαστούκια. Χάθηκα από εκεί και δεν σήκω ένα τηλέφωνο και την άλλη μέρα βλέπω 500 μηνύματα, ξέρω εγώ, ότι πού είσαι, βρε αλκοόλα. Τι έπαθες πάλι και είχαν κάνει event την κηδεία μου, στο οποίο λέγανε ο φίλος μας ο Αλέξης τελικά έχασε τη μάχη με τον αλκοολισμό. Αλήθεια. Και είχαν πατήσει και ίσως κάποιοι στα TENS. Οι πιο φίλοι μου. Και μπαίνω στο event, γράφω παιδιά καλά είμαι, ξέρω εγώ, βλακίες και όλα αυτά. Και από κάτω γράφω θαύμα, θαύμα! Βγήκε έξω ο Λάζαρος. Εγώ είδα χθες ένα TikTok που ήταν μια γυναίκα έτσι μεγάλη σε ηλικία και έκανε try on haul, δοκίμαζε ρούχα για το τι θα φοράει όταν πεθάνει στην κηδεία της. Τέλειο. Τέλειο. Γιατί πρέπει να πάσει κάτι στον άλλο κόσμο. Πεθαίνω για μόδα. Πάμε να ακούσουμε Harry Styles στο Watermelon Sugar. Watermelon Sugar. Πίσω σε εσάς για να δούμε μερικές άβολες στιγμές ανά τον κόσμο με πρώτη τη συγκεκριμένη. Μέψεις. Όταν χάνεται η γη κάτω από τα πόδια σου. Ναι.
Αυτή δεν τη λες και τόσο άβολη στιγμή, όσο άτυχη για τη Wendy Williams, η οποία λιποθύμησε on air. Δεν είναι όμως μόνο ότι λιποθύμησε, αλλά το πώς λιποθύμησε. Στα ξαφνικά γούρλωσε τα μάτια της, άρχισε να μιλάει πολύ αργά και εκεί ήταν που έπεσε στην κυριολεξία κάτω, ξαφνιάζοντας τους πάντες γύρω της στην εκπομπή. Μα γιατί? Δεν είδαμε πρόσφατα και μία που έκανε ρεπορτάζ και απλά έκανε και η άλλη μπροστά δεν αντέδρασε καν. Είσαι σίγουρη ότι ήταν από αυτήν την εκπομπή? Όχι, που έλεγε τις ειδήσεις. Α, ναι, που δεν έπαθε τίποτα γιατί ήταν αυτή που της είχε δηλητηριάσει το ποτό. Ναι. Α, ναι, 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 που είχαμε βγάλει ολόκληρο τέτοιο δελτίο. Ναι, για πάμε να το δούμε. Για πάμε να το δούμε. Ω, το άγαλμα της ελευθερίας. Αχ, το έχω δει αυτό. Το μούχλα. Το έχω δει, το έχω δει. We do it every year. It's always a lot of fun. Let's get started. Our first caress. Έρχεται. Ναι. Ω, δεν το πιστεύει. Τι λες, είναι φανταστικό. Έχω δει θρίλερ να ξεκινάνε έτσι, σίγουρα είδε το Conjuring. Ή τον εαυτό της άμαθρο. Το smile είδε. Το smile είδε, το smile και τις χαμηλούς έτσι. Έτσι δεν κάνανε. Το άγαλμα της ελευθερίας, ναι, κοίτανε, κοίτανε. Λίγο πριν, ο σκηνοθέτης, δεν είναι ο σκηνοθέτης. Τώρα με παίρνει τηλέφωνο ο σκηνοθέτης, είναι άρρωστος. Ποιος εσύ, βοήθεια, έχω δει γυρνάω στο ίδρυμα. Πω παιδιά, η γυναίκα ήταν σαν έπαθε εγκεφαλικό. Σαν, εγώ φοβήθηκα μόνο που την είδα. Αν με κοίταζε, δηλαδή είναι η μάνα μου όταν γυρνάω σπίτι είναι αυτό. Και συνειδητοποιώ ότι τελικά δεν χάθηκα. Να κοίτα. Είναι η μάνα μου, μιλάει στον πατέρα μου, ξεκλεινώ την πόρτα. Και με βλέπει. Να το. Έτσι. Ίδιο. Όποτε ρώταγα για βαθμούς στο σχολείο. Να το. Τελείως. Πόπο. Εσύ όταν σου πω θα κάνεις εκπομπή μαζί μου. Απίστευτο. Δεύτερη άβολη στιγμή. Όταν ο Brad Pathway τραγουδούσε κι άμμο. Α, φωτιά σημαίνω. Με φωτιά. Κοιμία ζημιά. Άντε, να πέσει ο Brad. Μετά το τέλος του All Star Game, ο Αμερικανός forward Brad Pathway επεφύλαξε μια ευχάριστη έκπληξη στους φιλάθλους, καθώς τραγούδησε σε άπτες στα ελληνικά το «Φωτιά με φωτιά». Για να το δούμε. Μόλις είναι τραγωδική του ρίζα σε ύψο. Φωτιά, με φωτιά, φωτιά του φίλη, φωτιά του κορδί, φωτιά σε καρδιά. Φωτιά με φωτιά, και μία στη μία. Τι είναι με τα γυρίσματα, δεν κοίτα τώρα. Από πόσο καλά ξέρουνε. Πρώτη φορά κάνει τόσο καλά βήματα. Λοιπόν, από το πόσο καλά ξέρουν κι άμμους, αργυρούς και σία, καταλαβαίνεις πόσο θα κρατήσει η καριέρα του στην Ελλάδα και γιατί ήρθανε. Δηλαδή, άμα ο άλλος ξέρει τον αργυρό καλύτερα από τον αργυρό, μιλάμε για σοβαρό παλτόλκης, για να βγάλεις όλη τη βερχημονιά. Είναι κανόνας αυτό, ρε. Δηλαδή, οι χειρότεροι παίκτες που μου περάσει από Ελλάδα ξέραν αργυρό. Μπορεί να του είχαν γράψει και τραγούδι. Δηλαδή, ο Μακέτα φεύγοντας σίγουρα του γράψει το νέο του δίσκο. 1000%! Σερνόταν από το ένα εξάμηνο, σερνόταν. Περπατάει για φινιγρό πίσω γύμνο άλιαγκα και ο αργυρός του βάραγε παλαμάκι να αυτό τραγούδαγε και του πέταγε λουλούδια από κάτω. Εγώ δεν ξέρω από αυτά. Είναι το απόλυτο νεκροταφείο αθλητών η Ελλάδα. Δηλαδή, Ροναλντίνιο. Δεν θυμάστε τις φωτογραφίες του με το Σεφέρλι και τον Γιάμο. Ούτε εγώ. Όπως και να έχει όμως, γενικά τον επικρατούσε μια κατάσταση ότι έρχονται εδώ πέρα και ξεδίνουν. Αυτός μετά έφυγε νύχτα από το Ολυμπιακό, μα την ψυχιατή. Είχε να πάει κι άμμο. Τι γιατί? Γιατί δεν πάταγε στην προπόνηση, δε στον. Τον φέρνω στο All-Star Game για να τραγουδήσει. Είναι μπασκετμπολίστας, δεν ξέρω αν το θυμάσαι. Αυτό σίγουρα όχι. Ο ρόλος σου είναι να καρφώνεις. Ο ρόλος σου είναι να βαράς σουτ. Όχι να χορεύεις χώρο της κοιλιάς καλύτερα από τον Γιάμο. Τι να πω, ρε παιδιά. Δεν πειράζει, ο άνθρωπος ξέρει να ζει. Πάμε να περάσουμε σε ένα break, να ακούσουμε Δήμο Αναστασιάδη «Ένα θέλω μπορεί» και επιστρέφουμε με καλεσμένο, Αλέξη. Άντε, αμήν. Πίσω σε εσάς. Στο πήραμε σαν το στόμα. Ναι. Και να ήταν η πρώτη φορά. Δεν πειράζει, Αλέξη μου, έτσι είναι η ζωή. Όποιος ντρέπεται, μένει νηστικός. Μαθήματα πεινά στα χιόνια. Καλώς ήρθατε πίσω. Σε αυτό το επεισόδιο έχουμε και καλεσμένο μαζί μας. Και πριν περάσουμε στον σημερινό καλεσμένο, να πούμε ότι έχουμε μαζί μας και τη Last Class, τη μάσκαρα του Yves Saint Laurent, η οποία σου προσφέρει έως και 200% περισσότερο όγκο, μαύρο χρώμα έντονο πολύ και διαρκεί και έως 24 ώρες, Αλέξη. Mm-hmm. Τη βάζεις πρωί, γυρνάς το άλλο πρωί με τα καμώματα της νύχτας που μόνο εσύ και η νύχτα θα ξέρετε. Καλά, μην παίρνεις Γιώργο. Και η βλεφαρίδα είναι κάγκελο. Βεβαίως. Τώρα είμαι έτοιμη. Τώρα που τα είπα αυτά, είμαι έτοιμη να περάσουμε ευθύς αμέσως στο σημερινό καλεσμένο. Ποιον έχουμε, Αλέξη? Με βλεφαρίδα κάγκελο να υποδεχτούμε τον Γιάννη Αρβανιτίδη.
Καλησπέρα, παιδιά. Χαίρομαι που σας γνωρίζω και από κοντά και χαίρομαι που σας βλέπω και χαίρομαι και που είμαι εδώ. Και εμείς χαιρόμαστε. Θα είπα όλα μαζί γρήγορα. Είμαι γενικά πολύ χαρούμενος που ήρθα εδώ. Κάτι έχω ψηλιαστεί. Δεν έχει συνηθίσει το μάτι αυτό. Είναι και εγώ την πρώτη φορά έτσι ήμουν. Ενώ γενικά με λένε καταθλιπτικό, είμαι σήμερα πολύ χαρούμενος. We lead your happiness. Είσαι στο σωστό μέρος. Τότε εμείς είμαστε οι άνθρωποι σου. Λοιπόν, Γιάννη, θέλω να σου έτσι πολύ βασικές ερωτήσεις. Σε τι φάση σε βρίσκουμε, πώς είσαι μετά το χωρισμό, πώς το χειρίστηκες, έκλαψες πολύ. Γιατί βρώμασες αλκοόλ, τι ήπιες, αν επιτρέπετε. Κοίτα, γενικά έχω περάσει από μια περίοδο στη ζωή μου που έπινα πολύ. Πλέον είμαι πολύ μαζεμένος και κρατημένος μετά την εγχείρηση, ναι. Στο πόδι που είχα τους χιαστούς. αυτή την περίοδο, για να μιλήσουμε λίγο σοβαρά, ναι. Δουλεύω. Ωραία. Βρίσκομαι στο πλευρό του Νίκου Βέρτη κάθε Σάββατο Κυριακή στο Eton. Τέλειος. Μαζί και με άλλους καλλιτέχνες φυσικά. Πρόσφατα κυκλοφόρησα το νέο μου τραγούδι. Μεθυσμένη. Το Μεθυσμένη. Mm-hmm. Γιατί άλλωστε ποιος δεν έχει στείλει μεθυσμένο μήνυμα, έτσι. Μόνο μεθυσμένο. Αφού ξεκίνησες και έτσι με τα ποτάκια αυτά. Είδες, καλά το πας, αλλά ωραία, σε καινοτέλεσμα. Το πας, ναι, ναι, σωστά. Επιθετικό μάρκετινγκ. Όλα, το μυστικό. Είμαι καλά, είμαι σε μια φάση που ψάχνω να δω τι άλλο μπορώ να κάνω σε αυτή τη ζωή. Έτσι, όχι γιατί με πήραν τα χρόνια προς Θεού. Εννοείς. Τι άλλο εκτός από τη μουσική? Όχι. Α, που μπορώ να το πάω, να το εξελίξω, τι θα κάνω. Γενικά είμαι πολύ προβληματισμένος πάντα στη ζωή μου. Εγώ δεν κοιμάμαι τα βράδια κτλ. Τυρανιέμαι, παλεύω με το γίνε μου. Έχω τέτοια πράγματα. Αλλά με βοηθάνε γενικά στη ζωή μου αυτά εδώ πέρα. Και γενικά είμαι καλά, είμαι ήρεμος. Προσπαθώ να χαίρομαι τη ζωή, τα μικρά πράγματα. Αυτά είναι. Γιατί νομίζω ότι αυτά έχουν σημασία. Αυτά και τις μικρές νίκες. Και. Όλα καλά. Βήμα-βήμα και ο Θεός ξέρει. Με τη μουσική πώς ξεκίνησες? Λοιπόν, με τη μουσική ξεκίνησα. Εντάξει, πάντα είχα το μικρόβιο κτλ. Ναι. Έχω ξαναπεί σε μια συνέντευξή μου, για να μην γίνομαι γραφικός, αλλά πρέπει να το πω. Είχε κάποτε ο παππούς μου και η γιαγιά μου στο χωριό. Εγώ κατάγομαι από την Ξάνθη πάνω. Είχαμε εκεί σε ένα χωριό της Ξάνθης, είχε μια ταβέρνα. Και ήμουν μικρός, θυμάμαι, και περίμενα να κλείσω το μαγαζί για να πάμε να κοιμηθούμε, γιατί. Ήμουνα και εγώ μικρός, οπότε με είχαν εκεί πέρα. Mm-hmm. Και επειδή νύστασα, ξάπλωνα σε κάτι τσουβάλια με πατάτες, που είχαν ρε παιδί μου για την ταβέρνα, και τραγουδούσα. Και συγκεκριμένα έλεγα το καράβι το φεγγάρι. Καράβι το φεγγάρι. Ναι, ναι. Ναι. Και φώναζε η γιαγιά μου τους πελάτες εκεί πέρα, με τα λιγδωμένα χέρια από τις μπριζόλες. Και τους έλεγε, ελάτε να το δείτε, ελάτε να το δείτε. Τέλος πάντων, οπότε πάντα είχα το μικρόβιο. Βέβαια, όσο μεγάλωνα, πειραματίστηκα λίγο. Άκουγα punk rock. Φορούσα αρβίλες, είχα μοϊκάνες, τρούξ. Καλό είναι αυτό, έχεις πολλά ερεθίσματα. Ναι, παρόλο που μεγάλωσα με Ζαχωρέο και μελά στο αμάξι με τον μπαμπά μου, στις κασέτες. ναι, πειραματίστηκα λίγο, ξέρεις, και με τις παρέες και τα λοιπά. Είχαμε και ένα συγκροτηματάκι, έτσι, μην φανταστείς, πολύ ερασιτεχνικά. Αλλά πάντα το όνειρό μου το κρυφό ήταν να ασχοληθώ με το τραγούδι. Πέρασαν τα χρόνια, δούλευα σε μαγαζιά εστίασης κυρίως νύχτα από μικρός. Ναι. Έχω κάνει και άλλες δουλειές, αλλά κυρίως δούλευα μπαρ, σερβιτόρος, πέρασα από όλα τα πόστα. Μέχρι που ένα βράδυ σε ένα μπαρ που δούλευα ήρθε ένας επιχειρηματίας τότε που είχε ένα κέντρο διασκέδασης στην Ξάνθη. Mm-hmm. Μπουζούκι, ένα μπουζουξίδικο, ρε παιδί μου, μικρό. Μπουζουκέρι. Και εγώ όταν ήμουν μικρός δούλευα σε αυτόν σαν σερβιτόρος σε ένα beach bar. Ναι. Με ήξερε, ρε παιδί μου, και συζητούσαν πώς πάει το μαγαζί και αυτά. Και του λέω καμιά audition θα κάνουμε. Και μου λέει γιατί τραγουδάς, του λέω στο μπάνιο, ρε παιδί μου, ξέρεις το κλασικό. Ναι. Και μου λέει, λέγε, του λέω, τι τραγούδι, μου αρέσει το τραγούδι, μου έχουν πει ότι τα ψιλολέω κτλ. Μου λέει, έλα να σε δοκιμάσω το Σάββατο. Μπράβο. Και έτσι πήγα, είπα ένα τραγουδάκι, ξεκίνησα. Εκεί πέρα, ξέρεις, δειλά-δειλά έλεγα κάνα δύο-τρία τραγούδια. Το ένα έφερε το άλλο, δόξα τω Θεώ, και τρώγοντας είμαστε σήμερα. Και κάπως έτσι κατέληξες να πας και στο House of Fame. Σωστά. Το House of Fame είναι ένα άλλο κεφάλαιο, γιατί με βρήκε μέσα στην καραντίνα. Υπό άλλες συνθήκες, δεν σου κρύβω ότι λογικά δεν θα πήγαινα, δεν θα το σκεφτόμουν. Απλά επειδή ήμουν πολύ αδρανής και είχα πάλι αυτά τα ψυχολογικά και σκεφτόμουν τι θα κάνω στη ζωή μου. Όπως σου είπα. Τα υπαρξιακά που γεννάει. Τα υπαρξιακά, ναι. Σκέφτηκα να το δοκιμάσω, να δηλώσω συμμετοχή κτλ. Και όπως και έγινε. Και μπήκα στο σπίτι. Πώς σου φάνηκε σαν εμπειρία? Ναι, εντάξει, είχαμε με την καραντίνα, ξέρεις. Τα πήγαινα ήδη καλά, γιατί είχα εκπαιδευτεί λίγο. Οπότε εκεί πέρα, γιατί παίζει ρόλο. Δηλαδή, σίγουρα. Είχα περάσει μια περίοδο στο σπίτι κλεισμένο, στην πρώτη δυνατή καραντίνα, είχα και σπασμένο χέρι σε ένα δωμάτιο, γιατί ήμουν στο σπίτι των γονιών μου.
κλεισμένο μέσα στο δωμάτιο, γιατί όταν έβγαινε, μάλλονε. Ναι, όχι. Το κλασικό. Δεν παλεύεται. Και οπότε εκεί πέρα με βοήθησε. Πώς τα πέρασα, μου είπες. Ναι, σαν εμπειρία γενικά. Ναι, κοίτα, σαν εμπειρία ήταν μοναδική, ξεχωριστή που σίγουρα θα τη θυμάμαι. Με τα καλά και τα κακά. Εντάξει, κακά. Όταν λέω κακά, όχι ότι έγινε κάτι σοβαρό. Εντάξει, ρε παιδί μου, δεν είναι πάντα. Ξέρεις, η ψυχολογία όσο εκεί πέρα λέω καρδιογράφημα. Γιατί ξέρεις και ο κλεισμός και όλα αυτά. Διαλέγεις να πας εκεί, αλλά δεν διαλέγεις, ας πούμε, τους ανθρώπους που θα είσαι. Όπως και αυτοί δεν σε διαλέγουν, έτσι. Και σίγουρα δεν μπορείς να ταιριάζεις και με όλους. Ε, τι είσαι, φαντάζεσαι τι αντές. Ακόμα και στο σπίτι σου, ρε παιδί μου, θέλεις κάπου να βρεις την ησυχία σου. Αυτό που σου είπα πριν. Με τη μάνα σου μπορείς να πεις να μάλλον με τους αγαπημένους ανθρώπους. Πόσο μάλλον εκεί που δεν μπορείς, ας πούμε, κάπου. Π.χ. παντού κάμερες, δεν μπορείς κάπου να πας λίγο να χαλαρώσεις. Σκέψω ότι εγώ για να χαλαρώσω και τα περισσότερα παιδιά μπαίναμε στο μπάνιο, mm-hmm. στην τουαλέτα, το οποίο είχε φωτοκύτταρο. Ωραία. Ξέρεις. Ναι, είναι εκείνο ναι. που καντουράς και μετά κάνεις έτσι. ναι. Τέλος πάντων, ναι. Τέλος πάντων και για να χαλαρώσουμε, για να καταλήξω, εγώ προσωπικά πήγαινα, καθόμουνα, έκλεινε το καπάκι, καθόμουνα, περίμενα να κλείσει το φως, δεν κουνιόμουνα και έτσι κάπως ένιωθα ιδιωτικότητα. Στη δικιά σου φάση, ρε παιδί μου. Έχει ένα αστείολογο αυτό που σου λέω, αλλά εκεί μέσα. Όχι, εγώ το καταλαβαίνω. Το ψάχνεις αυτό, ρε παιδί μου, γιατί ακόμα και στο survivor, ας πούμε, που εντάξει, δεν το συγκρίνω εκεί, η κακουχή και η πείνα, μπορείς να πας λίγο μες στο δάσος, σε ένα βραχάκι, να χαλαρώσεις, να ηρεμήσεις, να κάνεις. Να τα πεις με την πάρτι. Καταλαβες. Εκεί πέρα, δυστυχώς, όπου και να πας, όποια γωνία και να είσαι του σπιτιού, έχει κάμερα. Έλα. Οπότε δεν νιώθεις. Είναι μονίμως 24/7 παραβιασμένο. Κατά τα άλλα, όμως εντάξει. Δεν πεινούσαμε, τρώγαμε όλα τα καλούδια του κόσμου, κοιμόμασταν καλά. Γενικά ήταν ωραία, ρε παιδί μου. Στη ζυγαριά οι καλές στιγμές ήταν περισσότερες 100%. 100%. Έτσι. Αλλά εντάξει, υπήρχαν και μερικές στιγμές που. Καθημερινή τριβή, είναι αναμενόμενο. Εντάξει, και καυγάδες θα υπάρξουν που δεν θα υπήρχαν. Ναι, όχι κάτι σοβαρό προς Θεού, έτσι. Ναι. Ήμασταν πολύ cool. Απλά, ρε παιδί μου, εντάξει, διαφορετικές ηλικίες, άλλα θέλω. Ο καθένας έχει την τρέλα του, σε εισαγωγικά την τρέλα του, έτσι. Ναι, ενώ τα δικά του. Και αυτό ξέρεις, καμιά φορά σε φέρνει σε αντιπαράθεση, αλλά όχι κάτι. Τρομερό. Τρομερό, ναι. Ήταν δηλαδή κύλησε ωραία. Έχει συνεργαστεί έκτοτε με ονόματα όπως η Πάολα, ας πούμε, με τον Νίκο Βέρτη, όπως ανέφερες πριν που εμφανίζεσαι στο Eton. Πώς νιώθεις που συνεργάζεσαι με όλα αυτά τα ονόματα, σου είναι κάτι ξέρεις που πήγες. Δηλαδή, έκανες και ένα φράπ, ας πούμε. Οπότε. Κοίτα, να σου πω. Πριν το παιχνίδι, δούλευα. Ναι. Επαγγελματικά, κυρίως στην επαρχία. Έχω δουλέψει σε πολλά μέρη της επαρχίας. Δεν δουλεύω πολλά χρόνια, 7 χρόνια μαζί με την καραντίνα. 7, 5 δηλαδή, αν το πούμε έτσι mm-hmm. ρεαλιστικά. Για κάποιο περίεργο λόγο, από τους λαϊκούς καλλιτέχνες, γιατί κυρίως μου αρέσει η λαϊκή μουσική, η Πάολα από τις γυναίκες και ο Βέρντης ήταν στα top μου ανέκαθεν. Ναι. Και όταν ξεκίνησαμε να δουλεύουμε με την Πάολα, ακόμα και τώρα που το σκέφτομαι, που δουλεύω και με τον Νίκο. Σκέφτομαι τον εαυτό μου έτσι πιο πιτσιρικά, τρελαμένο λίγο να ακούω τέρμα μουσική στα μάξι, ξέρεις, mm-hmm. και γιατί είχα και την κάψα του τραγουδιστή και τα λοιπά, να ακούω, ας πούμε, Πάολα, να ακούω Βέρτη, ξέρεις, και να φτιάχνομαι με την πάρτι μου. Ναι. Και τώρα, ας πούμε, που δουλεύω μαζί τους, το σκέφτομαι και λέω, δεν μπορούσα καν να φανταστώ ότι με αυτούς τους ανθρώπους θα έχω καθημερινή επαφή, θα δουλεύω μαζί τους, θα έχω τριβή, θα. Τηλεφωνιέστε χαλαρά και θα μιλάω. Ναι, ρε παιδί μου, ξέρεις, δεν μπορούσα να το φανταστώ. Και αυτό με χαροποιεί πάρα πολύ, γιατί πάντα, ρε παιδί μου, έχω ένα μότο. Προσπαθώ να έχω ένα μότο, γιατί καμιά φορά δεν είναι όλες τις μέρες ίδιες. Ξέρεις, ότι να γυρνάς πίσω και να λες πού ήσουν και πού ήσουν. Γιατί καμιά φορά μας πιάνει η ματαιοδοξία και η τρελά το κάτι παραπάνω, αλλά άμα κοιτάξεις πίσω και πεις είμαι καλύτερα από πριν, είμαι. Αυτό νομίζω αρκεί. Να είσαι καλύτερα από ό,τι ήσουν πέρσι, πρόπερσι, πριν 10 μέρες. Αν είσαι καλύτερα. Αν είσαι αυτός. Ναι, αν είσαι καλύτερα, αυτό σημαίνει ότι δεν πρέπει να γκρινιάζεις. Γιατί δυστυχώς μακάρι τα προβλήματά μας πάντα να είναι το τι θα κάνω μετά με τη δουλειά μου. Και, γιατί υπάρχουν ενώ μεγαλύτερα προβλήματα. Απλά εμείς οι άνθρωποι πάντα έχουμε την τάση. Το δικό μας πρόβλημα εκείνη τη στιγμή είναι το μεγαλύτερο. Ναι, στο παραμύθι μας εμείς είμαστε. Οπότε καλό είναι καμιά φορά να αναθεωρούμε, να χαλαρώνουμε, να την βλέπουμε λίγο αλλιώς και να λέμε χαλάρωσε μάγκα, ξέρω εγώ, κοίτα λίγο πίσω, είσαι καλά. Ωραία, δόξα τω Θεώ, πάμε. Κοίτα πίσω, κοίτα και δίπλα. Ναι, πίσω, εντάξει τώρα. Ναι, το χρησιμοποιήσω. Πού είσαι και πού έφτασε. Ναι, νομίζω αυτό είναι το ιατρικό για την απληστία, ας πούμε, μπορεί να μας πιάσει όλοι. Ναι, γιατί νομίζω ότι είμαστε όλοι άπληστοι. Λίγο πολύ, μας πιάνει τρέλα, μας πιάνει ο εγωισμός, μας πιάνει όλο αυτό, οπότε.
όταν σκεφτόμαστε αυτό και ηρεμούμε λίγο, νιώθουμε και καλύτερα με τον εαυτό μας και ίσως σκεφτόμαστε και πιο καθαρά για τα επόμενα βήματα. Γιατί όταν λειτουργεί σε εμβρασμό, πολλές φορές κάνεις χοντράδες. Εκεί γίνονται. Οπότε χειρότερα, καλό είναι να σκέφτεσαι έτσι. Έχεις κάποιο καλλιτέχνη που τον έχεις βάλει στόχο ότι κάποια στιγμή θα ήθελες να συνεργαστείτε? Εκτός από τα δύο μεγάλα ονόματα που έχεις κάνει μέχρι στιγμής. Κοίτα. Μπορεί να ακούγεται περίεργο τώρα αυτό και γραφικό. Όχι, δεν έχω κάποιο συγκεκριμένο. Αυτοί οι δύο που σου είπα πριν ήταν, ρε παιδί μου, ξέρεις. Δεν τους σκεφτόμουν ότι θα συνεργαστώ μαζί τους. Σε καμία περίπτωση. Άρεσε, δεν το σκεφτόμουν καν τότε. Σε καμία περίπτωση. Απλά τώρα που το σκέφτομαι, ξέρεις, αναπολώ και λέω: κοίτα να δεις. Θαυμάζω πολλούς καλλιτέχνες. Τώρα, άμα κάτσω και σου πω, είναι πάρα πολλοί. Οπότε γενικά το μόνο που έχω να σου πω είναι ότι σίγουρα από κάθε συνεργασία, πόσο μάλλον από καταξιωμένους τραγουδιστές που έχουν περάσει και αυτοί πολλά, έχουν φάει και αυτοί ταχύ τους, έχουν περάσει από τα συντρίμια, γιατί όλοι τα έχουν περάσει αυτά, κακά τα ψέματα. Παίρνεις πράγματα και μαθαίνεις πράγματα. Σίγουρα. Και γενικά είμαι άνθρωπος που μου αρέσει να ακούω τους πάντες. Μπορώ να ακούσω από τον πιο πετυχημένο, σε εισαγωγικά πετυχημένο, μέχρι τον άνθρωπο που παλεύει να πετύχει ή είναι ένας βιοπαλαιστής ή δεν του τα φέρει σωστά η ζωή, ξέρω. Πιστεύω ότι από τον κάθε άνθρωπο έχεις πάντα κάτι να μάθεις. Mm. Οπότε στη δική μας δουλειά, από αυτούς τους ανθρώπους που πέρασαν και από 40 κύματα οι περισσότεροι, σίγουρα έχεις να μάθεις πάρα πολλά. Οπότε ο κάθε ένας νομίζω έχει να σου δώσει κάτι. Βάζει το λιθαράκι του. Ο Νίκος, για να έρθω στην παρούσα φάση, είναι από τους ανθρώπους που τον θαύμαζα σαν καλλιτέχνη, δεν τον ήξερα προσωπικά. Mm-hmm. Σαν καλλιτέχνη πριν πάρα πολύ και τώρα που τον γνώρισα σαν άνθρωπο, θαυμάζω πάρα πολύ, πιο πολύ, γιατί. Δεν θα πω πολλά, εντάξει, απλά τίποτα δεν είναι τυχαίο. Ναι, είναι και μια ευχάριστη ίσως απομυθοποίηση γιατί βλέπεις και τον άνθρωπο πίσω από τον καλλιτέχνη. Δηλαδή, σταματάει. Πλέον έχεις μια προσωπική επαφή μαζί του. Δεν είναι μόνο μέσω των τραγουδιών. Φυσικά. Έχεις μιλήσει, έχεις πει μια κουβέντα. Και πολλές φορές μπορεί να θαυμάζεις ανθρώπους καλλιτεχνικά και να απογοητευτείς από το. Mm. Από το άλλο κομμάτι. Ναι. Αυτό που ποτέ μη μυθοποιείς τα. Never meet your heroes που λένε. Καταλαβες. Ναι. Οπότε γενικά είναι καλό να είμαστε αντικειμενικοί σε πολλά πράγματα. Ωραία. Ποια είναι. Τώρα, μια έτσι κλασική τσαρίστικη ερώτηση. Ποια ήταν τα μελλοντικά σου σχέδια, έχοντας και μια ροπή στην ποικιλία, όπως είπες, ότι έχεις περάσει από πολλά κύματα, έχεις πειραματιστεί και υπέρ σου προφανώς είναι αυτό. Ναι. Και έχοντας το ψάξει, θα τραγουδήσεις και άλλα είδη μουσική στο μέλλον, το έχεις σκεφτεί, ας πούμε, αυτό? Κοίτα, εχθές συγκεκριμένα, θα σου πω γιατί το λέω. Κάνω μαθήματα φωνητικής, ρε παιδί μου, κάθε εβδομάδα. Προσπαθώ να το εξασκώ για να καλυτερεύω, να γίνομαι καλύτερος όσο μπορώ. Mm-hmm. Και εγώ με τα αγγλικά είμαι μαλωμένος, ρε παιδί μου. Δεν έχουμε καμία σχέση. Καλά, και εγώ ναι, εντάξει, χωριάτης εντελώς και καταλαβαίνω, δυσκολεύομαι λίγο γιατί δεν τα έχω εξασκήσει να μιλήσω κτλ. Και μου λέει χθες η καθηγήτριά μου, θες να κάνουμε ένα ξένο κομμάτι. Και λέω, γιατί θα πω που δεν. Και μου λέει, ρε παιδί μου, για να δω και στο νου σου, να δεις και άλλα πράγματα. Γιατί... Οπότε αυτό που έχω να σου πω, έκανα το Sign of the Times, αν δεν κάνω λάθος, λέγεται. Ναι. Τέλος πάντων, και μ' αρέσει να πειραματίζομαι, απλά πάντα. Προσπαθώ να μην εκτεθώ. Δηλαδή, αν λέω ότι σε κάτι δεν είμαι καλός, δεν υπάρχει λόγος να το κάνω. Γιατί σίγουρα δεν είμαστε και όλοι για όλα, έτσι. Mm-hmm. Οπότε δεν λέω όχι σε τίποτα. Απλά προσπαθώ ό,τι κάνω να το κάνω τουλάχιστον με αξιοπρέπεια, να βγαίνει κάτι ωραίο. Γιατί δεν υπάρχει λόγος ούτε να πονάνε τα αυτιά των αλωνών, ούτε να γελάνε οι άλλοι, ούτε να γίνει ξεφυθόδη. Και εγώ. Οπότε προσπαθώ να κάνω πράγματα που με εκφράζουν και νιώθω ωραία σε αυτά. Αλλά δεν λέω όχι ποτέ σε τίποτα. Το δοκιμάζω. Σωστός. Και αν δεν μου κάνει, λέω παιδιά. Εγώ δεν είμαι για τόσο, τόσο το έχω, τόσο αντέχω. Αυτό. Τέλεια. Σε ευχαριστούμε πολύ. Πάμε εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Πάμε να ακούσουμε εσένα. Τη μεθυσμένη. Τη μεθυσμένη. Και μετά θα σας ακούσουμε και live, γιατί θα μας κάνεις unplug. Τέλεια. Ορίστε. Με εικόνα και ήχο. Ήρθες όταν εγώ δεν σε περίμενα. Όταν δεν ήθελα να σ' αγκαλιάσω. Ήρθες όταν εγώ άλλα σκεφτόμουνα. Και έλεγα να σε ξεχάσω. Όμως δεν είχα δύναμη την πόρτα να σου κλείσω. Άνοιξα και τα χέρια μου σφιχτά να σε κρατήσω. Όμως δεν είχα δύναμη την πόρτα να σου κλείσω.
άνοιξα και τα χέρια μου σφιχτά να σε κρατήσω. Θα προχωράμε μαζί μέσα σε αυτή τη ζωή. Θα προχωράμε μαζί κι όπου μας βγάλει. Θα προχωράμε μαζί, κάνε κουράγιο γιατί έχει ανηφόρα μπροστά κι είναι μεγάλη. Μη μιλάς, δεν είναι απαραίτητο. Μη μιλάς, θα φύγω σε ένα τέταρτο. Μη μιλάς, δεν είναι απαραίτητο. Μη μιλάς, θα φύγω σε ένα τέταρτο. Ακροβατώ σε ένα σχοινί που είναι έτοιμο να σπάσει και σε ζητώ μέσα σε δρόμους δίχως τέλος, δίχως τάση. Ακροβατώ σε μια ζωή με αλκοόλ και παρεσθήσεις και σε ζητώ σε όσες μείναν από τις πέντε μου αισθήσεις. Ακροβατώ και σε ζητώ γιατί ακόμα, ακόμα σ' αγαπώ. Η γέλα μου, όπως και χθες η γέλα μου, στα μάτια σου δεν θέλω άλλα δάκρυα. Η γέλα μου, όπως και χθες η γέλα μου, και πάρε μ' από εδώ, και πάρε μ' από εδώ, σ' άλλο πλανήτη, σ' άλλη γη, μακριά. Θα σας πω και το γεννόγιο τραγούδι που κυκλοφόρησε πριν λίγο καιρό. Συγχωρέστε με για την κιθάρα, δεν είμαι βιρτουόζος. Μια χαρά. Το παλεύω. Κάτι. Το τραγούδι λέγεται Μεθυσμένη. Για αυτούς που έχουν στείλει μεθυσμένα μηνύματα. Για όλους μας. Και διαβάστηκαν. Τι αν δεν διαβάστηκαν, αυτό που πήραν πίσω δεν ήταν το αναμενόμενο μήνυμα. Κοινή σου δεν θα στείλει. Βράδιες που δεν περνάνε γίναν συνήθεια κι εγώ το πάλεψα να μείνω δυνατός. Όλοι μου λέγανε να τι ξεχάσεις φίλε, πρέπει να βρεις μια άλλη, πέρασε ο καιρός. Μου στέλνεις πάλι όταν είσαι μεθυσμένη, δε σβήνει φλόγα στην καρδιά που έχω αναμένει. Βλέπω τον αριθμό σου, το μυαλό θολώνει. Σ' έχει τρελάνει το ποτό ή νιώθεις μόνη. Μου στέλνεις πάλι όταν είσαι μεθυσμένη, δε σβήνει φλόγα στην καρδιά που έχω αναμένει. Βλέπω τον αριθμό σου, το μυαλό θολώνει. Σ' έχει τρελάνει το ποτό ή νιώθεις μόνη. Γεια σου, Γιάννη Μεθυσμένε. Μπράβο, είσαι πολύ καλός. Καλή σταδιοδρομία θα σου ευχηθούμε. Και σε εσάς ό,τι καλύτερο. Καλά μεθύσια. Με υγεία πάνω απ' όλα και ό,τι καλύτερο στην ψυχούλα σας και στο μυαλό σας. Ευχαριστούμε. Βάλτε και τα μίδια του Γιάννη να τον βρει ο κόσμος. Ευχαριστούμε. Και εμείς θα τα πούμε ξανά στο επόμενο μας ραντεβού, 2 με 3 καθημερινά εδώ στο Talk to Mad, με τον Αλέξη και τη Λιλάρα. Φιλάκια.